Μετά από 10 και πλέον χρόνια, τα μέλη των 25 καρναβαλικών πληρωμάτων που χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις του πρώην αυτόνομου σταφυδικού οργανισμού στις Σιτιές της Πάτρας για να δημιουργήσουν τα άρματά τους και τις κατασκευές τους, θα πρέπει να μετακομίσουν. Μάλιστα, εκπρόσωποι των πληρωμάτων έχουν ειδοποιηθεί από το Δήμο Πατρέων μετά την παρέλαση της Κυριακής των Αποκρεών στις 10 Μαρτίου 2019, θα πρέπει να σταθμεύσουν τα άρματά τους σε κτίριο της πρώην Πυραϊκής Πατραϊκής. Βέβαια, η λύση αυτή θα είναι προσωρινή, ενός ή δύο ετών, καθώς αφενός για την αξιοποίηση του πρώην βιομηχανικού ακινήτου με τη δημιουργία εμπορευματικού κέντρου από τον οργανισμό Λιμένος, που είναι ο ιδιοκτήτης του χώρου, αφετέρου ήδη έχει δρομολογηθεί από το Επιμελητήριο Αχαΐας και το Δήμο Πατρέων η ανάπλαση των παλαιών σφαγείων για τη δημιουργία καρναβαλικού πάρκου, όπου θα μπορούσε εκεί να στεγαστεί το καρναβαλικό εργαστήριο. Η μετακόμιση των καρναβαλιστών από την πρώην ΑΣΟ γίνεται μετά την απόφαση της Δημοτικής Αρχής της Πάτρας να αξιοποιήσει τις εγκαταστάσεις για τη δημιουργία πολυκέντρου αθλητικού και πολιτισμού μέσα από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων της Περιφέρειας και Φορέα Υλοποίησης στο Δήμο, το οποίο θα αποτελέσει σημείο αναφοράς για τους κατοίκους του νότιου διαμερίσματος της πόλης. Πριν από λίγες ημέρες, ο Δήμαρχος Κώστας Πελετίδης υπέγραψε την προκήρυξη του ηλεκτρονικού διαγωνισμού για την ανάθεση του έργου Μετατροπή Εγκαταστάσεων ΑΣΟ σε εκθεσιακό κέντρο. Το έργο έχει συνολικό προϋπολογισμό 6.370.000 ευρώ.